στον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, στο Moonee Ponds της Μελβούρνης, το Σάββατο 25 Οκτωβρίου τελέστηκαν ο Μέγας Πανηγυρικός Εσπερινός και την Κυριακή 26 Οκτωβρίου ο Όρθρος και η Θεία Λειτουργία επί τη Ιερά Μνήμη του Αγίου και Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου. Των Ιερών Ακολουθιών προεξήρχε ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος χώρας Κύριος Ευμένιος, ο οποίος μετέφερε προς το ευσεβές εκκλησίασμα τις πατρικές ευχές, την αγάπη και την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας, Κυρίου Μακαρίου. Στο κήρυγμά του κατά τον Εσπερινό, ο Θεοφιλέστατος τόνισε ότι το μαρτύριο του Αγίου Δημητρίου είναι ζωντανή απόδειξη της Αναστάσεως του Χριστού και όχι μια απλή ανάμνηση του παρελθόντος. Ο Θεοφιλέστατος υπογράμμισε ότι όπου υπάρχει αληθινή πίστη στον Αναστάντα Χριστό, ο φόβος υποχωρεί και γεννιέται το θάρρος της μαρτυρίας, παρουσιάζοντας τον Άγιο Δημήτριο ως πρότυπο γενναιότητας και εμπιστοσύνης στη δύναμη της πίστεως. Κατά την τέλεση του Εσπερινού, μεγάλη εντύπωση προκάλεσε η παρουσία των νέων ιεροψαλτών από το Κολέγιο του Αγίου Ιωάννου, οι οποίοι με σοβαρότητα και ιεροπρέπεια έψαλαν εξ ολοκλήρου μόνοι τους την ακολουθία από το αριστερό ψαλτήρι. Ο Θεοφιλέστατος Κύριος Ευμένιος συνεχάρη δημόσια τους μαθητές για την αξιέπαινη προσπάθειά τους και ευχαρίστησε θερμά τον μουσικοδιδάσκαλο διευθυντή της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής, κύριο Βάιο Αναστασόπουλο, για την ακούραστη και καρποφόρα προσφορά του στη μετάδοση της Ιερής Βυζαντινής Τέχνης στη νέα γενιά της Ομογένειας. Την Κυριακάτικη Πανηγυρική Θεία Λειτουργία τίμησε με την παρουσία της η Γενική Πρόξενος της Ελλάδος στη Μελβούρνη Δήμητρα Γεωργαντζόγλου, η οποία και εόρταζε την ονομαστική της εορτή. Ο Θεοφιλέστατος της προσέφερε ανθοδέσμη ως έκφραση τιμής, εκτίμησης και αγάπης εκ μέρους της τοπικής εκκλησίας, μεταφέροντάς της παράλληλα τις θερμές ευχές και την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Κυρίου Μακαρίου. Στο κήρυγμά του επεσήμανε ότι οι Άγιοι δεν είναι απλώς ιστορικά πρόσωπα, αλλά ζωντανές μαρτυρίες της ελπίδας του σήμερα, που υποδεικνύουν στον σύγχρονο άνθρωπο τον τρόπο με τον οποίο η πίστη γίνεται πράξη, μαρτυρία και θυσιαστική αγάπη μέσα στην καθημερινότητα. Ο Θεοφιλέστατος εξέφρασε την ευγνωμοσύνη του προς τον ιερατικός προϊστάμενο του Ιερού Ναού, τα μέλη των επιτροπών, τη Φιλόπτωχο, τους εθελοντές και όλους όσοι εργάστηκαν με συνέπεια και προσφορά για την άρτια προετοιμασία της Πανηγύρεως. Κλείνοντας, ευχήθηκε ο Άγιος Δημήτριος να ενδυναμώνει τους νέους στον δρόμο της πίστεως, να στηρίζει τις οικογένειες της ομογένειας και να εμπνέει όλους να κρατούν ζωντανή την παράδοση, την ταυτότητα και την ελπίδα της Ορθοδοξίας στη Μελβούρνη και σε κάθε τόπο όπου χτυπά ελληνική καρδιά. Στη συνέχεια, παρά την κακοκαιρία, ακολούθησε το καθιερωμένο πανηγύρι, συγκεντρώνοντας όλες τις ηλικίες, που είχαν την ευκαιρία να επισκεφθούν τα περίπτερα και να απολαύσουν πλούσια εδέσματα, καθώς και ένα πλούσιο πρόγραμμα με την συμμετοχή πολλών παροικιακών μουσικών και χορευτικών συγκροτημάτων.
βοηθάτε.